Ένας, ορκίζεστε. Ορκιστήκατε. Λοιπόν, θα κάνουν οι αστυφύλακες πέρα και να πούμε ένας και να πάμε στο Γιωργάκη με σεβασμό. Είναι ο πρωθυπουργός μας. Εκεί να συναντήσουμε και την Ντόρα. Καλό κορίτσι. Η Ντόρα έκανε κόμμα. Το ξέρετε? Και το πουλί μου κόμμα έχει. Ορίστε. Και το πουλί μου κόμμα έχει. Ο Μητσοτάκης δεν θα πεθάνει. Να προσέχετε, γιατί ο Μητσοτάκης δεν θα πεθάνει αν η Ντόρα δεν γίνει πρωθυπουργός. Όταν σκότωσαν μια σκηνή στο θέατρο που σκότωναν τον Παπαντρέου, και όταν το σκότωνα, έλεγα στον Θεό να σκοτώσω και τον Μητσοτάκη, τώρα τελειώνουμε. Και μου έλεγε ο Θεός τον Μητσοτάκη μην τον πειράξει. Και λέω γιατί δεν τον πειράξει τον Μητσοτάκη. Μου λέει ο Θεός, ρε κολλάτης έξυπνους άνθρωπος. Αν το σκοτώσει τον Μητσοτάκη, πού θα πάει? Λέω στον ουρανό. Αυτό φοβάμαι κι εγώ. Βλέπετε είμαστε λαός παγιδευμένος. Ο Μητσοτάκης δεν πεθαίνει. Και τώρα δεν γίνεται πρωθυπουργός. Ο Παπαντρέου Γιωργάκης, εγώ τον αγαπώ, ξέρετε γιατί τον αγαπώ. Γιατί έχω ευαισθησία στα ειδικά του.